θα πάω στον καλό φίλο της συχνότητας, με τον οποίο έχουμε αναλύσει πολλά γεγονότα, για να σταχυολογήσουμε τα τελευταία. Τον κύριο Κωνσταντίνο Γρίβα, ο οποίος διδάσκει βεβαίως στη Σχολή Ευελπίδων, είναι καθηγητής και στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Καλημέρα, κύριε Γρίβα. Καλημέρα σας. Κύριε Γρίβα, δεν θα ξεκινήσω από αυτό που συζητιέται και στη Βουλή, αλλά από αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Κυπριακή ΑΟΣ, διότι όπως μεταδίδουν και τα κυπριακά μέσα, το Nautical Geo έχει δέσει στο λιμάνι της Λεμεσού, αυτό που θα ερευνούσε δηλαδή για τον όποιον EastMed τέλος πάντων, συνεπία του αποκλεισμού από δύο τουρκικές φρεγάτες και τρεις κορβέτες, όπως λένε οι πληροφορίες. Ρωτώ, επειδή το θέμα αυτό δεν απασχολεί μόνο την Κυπριακή Δημοκρατία, απασχολεί την Ελληνική, απασχολεί το Ισραήλ και την Αίγυπτο. Τι γίνεται? Ναι, νομίζω ότι έχουμε για μία ακόμη φορά μία επιβεβαίωση ότι η Τουρκία δεν έχει διάθεση να προχωρήσει σε κάποια μορφής συμφωνία, συμβιβασμό, επίλυση, όπως θέλετε πείτε το, των διαφορών. Καταρχάς δεν έχει διαφορές μεταξύ, αλλά τέλος πάντων των αξιώσεών της με την Ελλάδα και την Κυπριακή Δημοκρατία. Έχει έναν πολύ πιο ουσιαστικό στόχο, το βλέπουμε και σε αυτή την περίπτωση, το είδαμε και με την παρανοϊκή αξίωσή τους να ή θα αποστρατιωτικοποιήσουμε τα νησιά, άρα ουσιαστικά θα δεχτούμε ότι δεν έχουμε κυριαρχία σε αυτά, ή αν δεν το κάνουμε τότε με βάση τη δική τους ερμηνεία του διεθνούς δικαίου, χάνουμε την εθνική κυριαρχία. Λοιπόν, όλα αυτά δείχνουν ότι η Τουρκία διεξάγει συστηματικά, ανελέητα και μεθοδικά ένα είδος άτυπου πλην όμως ολοκληρωτικού πολέμου ενάντια στην Ελλάδα και την Κυπριακή Δημοκρατία. Δηλαδή προσπαθεί να εξαλείψει ουσιαστικά την εθνική κυριαρχία ολόκληρης Κυπριακής Δημοκρατίας και να ακροτηριάσει την Ελλάδα. Λοιπόν, οπότε κάποια στιγμή οφείλουμε να το καταλάβουμε. Νομίζω ότι μετά τις τελευταίες εξελίξεις στην Ελλάδα, δηλαδή αυτή την πολύ μεγάλη προσπάθεια που γίνεται στο χώρο των εξοπλιστικών, που πράγματι είναι ιστορικών διαστάσεων, γιατί δεν είναι μόνο εξοπλισμοί, είναι και αλλαγή, εγώ θα έλεγα αλλαγή της γεωπολιτικής ταυτότητας ολόκληρου του πλανήτη, όσο και αν αυτό φαίνεται υπερβολικό. Λοιπόν, και με μια, έτσι, με μια σειρά από δηλώσεις κυβερνητικών παραγόντων, όπως ήταν η δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών, του κ. Δένδια, ότι υπάρχει εθνική απειλή και η Ελλάδα αγωνίζεται, αγωνιζόμαστε για την επιβίωσή μας. Νομίζω ότι πλέον τα πράγματα έχουν σοβαρέψει και πρέπει πλέον να εναρμονιστούμε με αυτή τη γεωπολιτική πραγματικότητα. Δηλαδή ότι δεν θέλει η Τουρκία κάποια επίλυση. Η Τουρκία θέλει να ασκήσει συντριπτικό πλήγμα στην εθνική κυριαρχία της Ελλάδας και της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δεν έχει καμία διάθεση να συμβιβαστεί, να επιλύσει οτιδήποτε τέτοιο. Πρακτικά μπορείς να μείνεις με αυτή τη γεωπολιτική στροφή στο ότι οι εξελίξεις στην Κυπριακή ΑΟΣ αφορούν την Κυπριακή Δημοκρατία? Γιατί εδώ τώρα τα αδέλφια γίνονται τρίτα και τέταρτα εξαδέλφια. Όταν είναι να μεταγράψουμε υπουργούς, είμαστε αδελφοί. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Μπορείς δηλαδή να μείνεις έτσι με αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή, και εσύ και οι Ισραηλινοί και οι Γάλλοι, μπορεί να μείνεις έτσι? Νομίζω ότι πριν από τους Ισραηλινούς, τους Γάλλους ή οποιοδήποτε άλλους, το θέμα είναι πώς θα αντιδράσει η ελληνική πλευρά. Και όταν λέω ελληνική πλευρά, εννοώ το ελλαδικό κράτος αλλά και η Κυπριακή Δημοκρατία. Τι θέλουμε να κάνουμε? Φυσικά αντιλήψεις του τύπου κάνω ότι κοιμάμαι, δηλαδή αυτό είναι πρόβλημα της Κυπριακής Δημοκρατίας, είναι εντάξει, δεν είναι απλώς αναξιοπρεπής και δουλοπρεπής, είναι και εκτός γεωπολιτικής πραγματικότητας. Γιατί η Κύπρος δεν είναι απλώς ένα παρακλάδι του ελληνισμού, δεν είναι δηλαδή το φορτίο που έχει η Ελλάδα, ο φτωχός συγγενής πρέπει να τον στηρίζουμε, λοιπόν, γιατί είναι συγγενής μας. Είναι το πιο ζωτικό κομμάτι της ελληνικής γεωπολιτικής ταυτότητας. Χωρίς την Κύπρο η Ελλάδα όχι απλώς ακροτηριάζεται, γίνεται ένα συγγενές γεωπολιτικό σχήμα. Και εμένα η άποψή μου, όπως την έχουμε συζητήσει και μαζί, είναι ότι η Κύπρος είναι ανεξαρτήτως το ότι ποιοι κατοικούν εκεί, είναι φυσικό σύμμαχος, στρατηγικός σύμμαχος Ελλάδας. Δηλαδή ακόμη και αν δεν ήταν Έλληνες εκεί πέρα και ήταν Μπαγκλαντεσιανοί μουσουλμάνοι, να το πούμε έτσι, πάλι θα ήταν μια χώρα με την οποία έπρεπε να είχαμε στενότατες στρατηγικές σχέσεις και να τους στηρίζουμε. Οπότε νομίζω ότι πλέον τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Και επειδή ακριβώς η πολύ σωστή
πολιτική της κυβέρνησης δείχνει ότι είναι ενίσχυση του εθνικού ρόλου, αυτονόμηση από τις επιταγές της Ουάσιγκτον ή άλλων παραγόντων, δραστικότατη ενίσχυση της ελληνικής άμυνας και με οπλικά συστήματα που είναι σαν να έχουν σχεδιαστεί και για τον ενιαίο αμυντικό χώρο, νομίζω ότι πλέον είναι μονόδρομος, ότι πρέπει να πάμε και σε μια γεωπολιτική σύζευξη, πλήρη γεωπολιτική σύζευξη με την Κύπρο, με την Κυπριακή Δημοκρατία, να μην κρυβόμαστε όπως συνηθίζαμε στο παρελθόν το μακρινό από δηλώσεις του τύπου «Η Κύπρος αποφασίζει, η Ελλάδα συμπαρίσταται», πολλό δε μάλλον από αυτά που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες αν θέλετε, που είναι ότι είναι μια άλλη χώρα και εν πάση περιπτώσει, ναι μεν εμείς είναι φίλοι και αδέρφια και τα λοιπά, αλλά ναι, είναι μια άλλη χώρα και εμείς θα δούμε τι θα κάνουμε. Αυτά νομίζω ότι πλέον έχουν φτάσει στα όρια τους, γιατί πέραν όλων των άλλων η Τουρκία ασκεί επίθεση, επαναλαμβάνω αυτό, ασκεί συστηματική, ολοκληρωτική, υβριδική, μεν ολοκληρωτική επίθεση και στην Ελλάδα και στην Κυπριακή Δημοκρατία. Πείτε μου λίγο, είπατε ότι αυτή η αλλαγή ταχύτητα στη Μεσόγειο, κατά τη γνώμη σας, συνιστά μείζωνα γεωπολιτική αλλαγή, στην οποία το πρώτο βήμα μπορεί να είναι αυτή η ελληνογαλλική αμυντική συμφωνία, για την οποία πρέπει να πω ότι ήσασταν από αυτούς που την υποστήριζε, όχι μόνο εσείς, αλλά ήσασταν από αυτούς που την υποστήριζαν θέρμος και στο παρελθόν, τότε που έλεγαν, να το θυμίσω, αυτοί που πανηγυρίζουν σήμερα ή αντιπαρατίθεται, ότι δεν έχουμε περιθώρια για μια τέτοια συμφωνία. Το θυμάστε αυτό, κύριε Γρήβα? Το θυμάστε? Το θυμάμαι. Μάλιστα. Θυμάμαι επίσης και τον χλεβαστικά σχόλια του τύπου αμυντικές συμφωνίες μέσα στο ΝΑΤΟ δεν γίνονται και γενικά δεν μπορούν να γίνουν τέτοια πράγματα και ένα σωρό άλλα. Ωστόσο έγινε. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Φυσικά πιστώνεται στην κυβέρνηση. Είναι πέραν από επιτυχία της Ελλάδος, είναι και μια μεγάλη επιτυχία της κυβέρνησης, λοιπόν, και δεν είναι μόνο ότι ενισχύει την Ελλάδα με κρίσιμη σημασία σε οπλικά συστήματα, δεν είναι μόνο ότι για πρώτη φορά στη σύγχρονη ιστορία μας κάνουμε μια συμμαχία, δεν παίρνουμε υπό τη σφαίρα επιρροής, κάνουμε μια συμμαχία επί ίσης όρης με μια μεσαία μεν δύναμη του πλανήτη, πλην όμως πάρα πολύ σημαντική, και είναι πολύ καλό ότι δεν είναι μια μεγάλη παγκόσμια δύναμη, γιατί ακριβώς είμαστε πιο κοντινά στα πιο κοντά στα γεωπολιτικά μας μεγέθη, άρα η συμμαχία γίνεται επί ίσης όρης. Λοιπόν, και το σημαντικότερο είναι ότι διαμορφώνεται για πρώτη φορά μέσα στο νατοϊκό σύστημα, ναι, μια επιμέρους γεωπολιτική δομή στην οποία η Ελλάδα πρωταγωνιστεί, το οποίο που είναι ανοιχτής αρχιτεκτονικής αν θέλετε, δηλαδή σε αυτή τη δομή μπορεί να κουμπώσουν και άλλες χώρες όπως έχουμε συζητήσει και μαζί. Το απότατο όριό της είναι η Ινδία, εξυπηρετεί πολύ μεγάλα ζωτικά γεωπολιτικά συμφέροντα του ευρύτερου δυτικού κόσμου μέσα στο νέο ψυχροπολεμικό σύστημα που διαμορφώνεται, οπότε έχει τεράστια δυναμική του, αλλά ανοίγει και πόρτες προς πάρα πολλές κατευθύνσεις. Οπότε είναι ένα μικρό μεν πλην όμως αποφασιστικό βήμα για να κινηθεί η Ελλάδα προς μια πορεία εθνικής ανεξαρτησίας αλλά και κυρίως πρωταγωνιστικού ρόλου μες στο διεθνές σύστημα. Βέβαια είναι μια ευκαιρία, είναι ένα βήμα. Τώρα αυτό το βήμα μπορεί να μείνει μετέωρο. Γιατί όπως ξέρετε στην Ελλάδα ένα βήμα μπρος δύο πίσω, το ξέρετε διαχρονικά αυτό. Από τη μία έτσι, από την άλλη αλλιώς. Πείτε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ, μπορεί να αποτελέσει τη βάση για άλλα δεδομένα στη Μεσόγειο αυτή η κίνηση? Εννοείται για τη σύζευξη και με άλλες χώρες, όπως είναι η Αίγυπτος ας πούμε. Σαφέστατα, νομίζω ότι πάμε σε μια ανοίγει αυτή η δομή, έτσι ώστε να προχωρήσουμε και με την Αίγυπτο σε κάποια αρχική συμφωνία, πιο στενή από ό,τι έχουμε μέχρι τώρα. Η Γαλλία ενδιαφέρεται γενικότερα, όχι μόνο για την Ανατολική, αλλά για ολόκληρη τη Μεσόγειο, έχει μεγάλο πρόβλημα με την Αλγερία ας πούμε. Λοιπόν, οπότε ναι, διαμορφώνεται μια δομή στην οποία μπορούν να κουμπώσουν και άλλες μεσογειακές χώρες και η πρόκληση είναι για ευρωπαϊκές μεσογειακές χώρες, δηλαδή για την Ιταλία και την Ισπανία, που αν γίνει αυτό τότε πλέον μιλάμε για μια πολύ πιο εξελιγμένη γεωπολιτική δομή από ό,τι είχαμε σκεφτεί στην αρχή και που οι δυνατότητες πλέον είναι πάρα πάρα πολύ μεγάλες. Επειδή έχετε πει πολλές φορές, κύριε Γρήβα, ότι πρωτίστως θα πρέπει εσύ να σπέβδεις
υπάρχει μέχρι να έρθει αυτός ο εξοπλισμός, τον οποίο έχετε αναλύσει διεξοδικά και τις δυνατότητες που παρέχει με μιας νέας γενιάς συστήματα αμυντικά, υπάρχει ένα χρονικό παράθυρο 2-3 ετών. Ρισκάρω να σας ρωτήσω, θεωρείτε ότι αυτό το χρόνο δεν θα επιχειρήσει να τον εκμεταλλευτεί πριν αλλάξει η ισορροπία δυνάμεων στην περιοχή η Τουρκία? Αυτό είναι μεν ένα θέμα, αλλά νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς υπάρχει ισορροπία δυνάμεων. Εγώ επιμένω μάλιστα ότι το έχουμε συζητήσει και μαζί, ότι συνεχίζουν να υπάρχουν κρίσιμα ποιοτικά πλεονεκτήματα υπέρ της Ελλάδος. Και δεν είναι μόνο αυτά τα συστήματα, είναι και άλλα που θα έρθουν πιο γρήγορα, όπως ευελπιστούμε, η πύραυλη Ισραηλινή Spike and Loss, που είναι ένα ταπεινό, θα έλεγα, εξοπλιστικό πρόγραμμα πριν όμως τεράστιων δυνατοτήτων. Επίσης, το στράτευμα τα τελευταία χρόνια έχει νοικοκυρευτεί πολύ περισσότερο. Κάποιες τρύπες που είχαν δημιουργηθεί στα χρόνια της κρίσης και για χύψη λόγους είχαν μείνει κάποια θέματα, κλείνουν αυτές οι τρύπες. Οπότε δεν νομίζω ότι υπάρχει διαφορά ισχύως υπέρ της Τουρκίας ώστε να φροντίσει να την εκμεταλλευτεί. Και είναι και λάθος να λειτουργούμε με αυτή τη λογική, δεδομένου ότι πάντοτε κάτι θα περιμένουμε. Δηλαδή, θα περιμένουμε τα Ραφάλ, μετά θα περιμένουμε τις φρεγάτες, τις κορβέτες, μετά θα περιμένουμε δεν ξέρω κι άλλα Ραφάλ ή τα F-35 ή κάτι άλλο. Οπότε δεν είναι λάθος η λογική. Α, πρώτα να αποκτήσουμε ένα συντριπτικό πλεονέκτημα και μετά να προχωρήσουμε στην όποια έτσι πιο ρεαλιστική πολιτική. Όσο δε για την Τουρκία, νομίζω, επιμένω σε αυτό, ότι φοβάται πολύ περισσότερο από ότι εμείς το να εμπλακούμε σε μια θερμή αντιπαράθεση. Οπότε αυτό που πιστεύω εγώ ότι θα κάνει η Τουρκία θα είναι να εντείνει, όπως και το κάνει, αυτό τον υβριδικό πόλεμο κατά της Ελλάδος. Με συνεχείς όλο και πιο παρανοϊκές αξιώσεις, όλο και πιο παρανοϊκές και όλο και πιο σφιχτό πρέσι, να το πούμε έτσι, σε θέματα κυριαρχικών δικαιωμάτων, όπως βλέπουμε αυτό που συμβαίνει σήμερα. Λέει εδώ ο φίλος ο Δημήτρης, καλημέρα στον κύριο Γρίβα. Καλή συμφωνία με τη Γαλλία, αλλά εγώ θέλω να ρωτήσω. Το Nautical Geo παρενοχλήθηκε ήδη πριν μερικές μέρες νότια της Κρήτης, τώρα συμβαίνει στην Κύπρο. Γιατί το έχουμε αφήσει ασυνόδευτο και δεν έχει από εκείνη τη στιγμή και έπειτα μόνιμα ένα ή δύο πολεμικά πλοία? Έχει μια εξήγηση? Αυτό είναι ένα τακτικό ζήτημα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να έχω την πληροφορία για ποιο λόγο δεν γίνεται. Γενικότερα, εάν θα ήταν τεράστιο λάθος να συνεχίσουμε σε μια πολιτική κάνουμε πως κοιμόμαστε, δηλαδή δεν αντιδρούμε στις προκλήσεις, που δεν είναι προκλήσεις, είναι επιθετικές ενέργειες της Τουρκίας. Οπότε, ναι, όντως, καλές συμφωνίες, αλλά οι συμφωνίες σου δημιουργούν και υποχρεώσεις. Δεν μπορείς από τη μία να αναβαθμίζεσαι και από την άλλη να συνεχίσεις να λειτουργείς με αυτόν τον ακατανόητο κατευνασμό και τη λογική του τύπου αυτό το κατενάτσιο, ότι ναι, ας κάνουμε τώρα ότι κάνουμε τον ψόφιο κοριό και να δούμε μετά τι θα γίνει, όπως γινόταν εδώ και δεκαετίες. Είμαι όμως αισιόδοξος ότι ακριβώς επειδή φάνηκε να αλλάζουν πράγματα, νομίζω ότι φτάνουμε και στο τέλος αυτής της πολιτικής του κατευνασμού, ή τουλάχιστον ελπίζω. Τουλάχιστον ελπίζω, γιατί έχει τεράστιο εσωτερικό λόμπι, να το πούμε έτσι, αυτή η πολιτική. Η πολιτική δηλαδή της εσωτερικής ουσιαστικά, για να μην εμπλακούμε σε κάποια περιπέτεια με την Τουρκία, τα είχαμε και δήθεν. Έχετε δίκιο. Θέλω να κλείσουμε το εξής. Το είπατε στην αρχή και μου άρεσε που δεν το αφήσατε απ' έξω. Πριν μερικούς μήνες, τα μη επίσημα τότε τουρκικά χείλη μας είχαν πει ότι αν η Ελλάδα δεν αποστρατιωτικοποιήσει τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, θα έχει παραβιάσει, ανεπίσημα το λέγανε τότε, τις συνθήκες με τις οποίες παραχωρήθηκαν και ως εκ τούτου η παραχώρηση θα πάψει να ισχύει, οπότε Αθήνα και Άγκυρα θα πρέπει να διαπραγματευτούν για την κυριαρχία αυτών των νησιών. Αυτό επανήλθε με επίσημη πια καταγραφή στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Ξέρετε, θέλω να σας ρωτήσω, μήπως πίσω από τη συζήτηση για τη Χάγη με ένα συνυποσχετικό περιοριοθέτησης η Βαλοκρηπίδα ΣΑΟΣ, η Τουρκία πει ναι, αλλά θα μπει και το θέμα της αποστρατιωτικοποίησης. Και έτσι, να χάσει αυτό που αυτή θεωρεί ότι θα χάσει το Έλασον, την οριοθέτηση Βαλοκρηπίδας ΑΟΣ, αλλά να πάρει αυτό που θεωρεί μείζον, πατώντας τις συνθήκες και ξεχνώντας το άρθρο του ΟΗΕ, περί αποστρατιωτικοποίησης των νησιών, που αν συμβεί, ξέρετε καλύτερα από εμένα τι σημαίνει. Ναι, αν συμβεί, αν η Ελλάδα δεχτεί αποστρατιωτικοποίηση οποιοδήποτε κομματιού του εδάφους της, έστω και ενός τετραγωνικού μέτρου, σημαίνει ότι πάβει να λειτουργεί ως ανεξάρτητο κράτος. Πάβει να είναι ένα κανονικό κράτος, γιατί είναι απόλυτο δικαίωμα οποιοδήποτε κράτος στον πλανήτη να έχει στρατιωτικές δυνάμεις σε οποιοδήποτε σημείο
της εθνικής του επικράτειας. Οπότε χάνει ουσιαστικά, πάβει να είναι ένα κυρίαρχο κράτος. Λοιπόν, έχετε δίκιο υπό την έννοια ότι όντως υπάρχει ένα πολύ ισχυρό λόμπι στην Ελλάδα που στο όνομα, ας πούμε, της ειρήνης, της καλής γειτονίας, τέλος πάντων, με κάποιους φερετζέδες, λοιπόν, που το λέω με αυτόν τον τρόπο, ουσιαστικά πιέζει τις εκάστοτε κυβερνήσεις υπέρ της παράδοσης της εθνικής κυριαρχίας. Ωστόσο, θέλω να πιστεύω ότι πλέον τα πράγματα είναι ξεκάθαρα και δεν υπάρχει πιθανότητα ελληνική κυβέρνηση να προχωρήσει, οποιαδήποτε ελληνική κυβέρνηση. Πολλό δε μάλλον η σημερινή που έδειξε δείχνει ότι οι επιλογές της δεν είναι αυτές, να προχωρήσει προς παραχώρηση, τέτοια παραχώρηση εθνικής κυριαρχίας. Σίγουρα όμως οι Τούρκοι με αυτόν τον τρόπο θα πιέσουν. Γι' αυτό είπα πριν ότι δεν μιλάμε για προκλήσεις. Δεν μιλάμε καν για επιθετικές ενέργειες. Μιλάμε για ολοκληρωτικό πόλεμο από πλευράς της Τουρκίας. Είναι μεν ανέμακτος, είναι μεν άτυπος, είναι μεν αυτό που λέμε με τον όρο της μόδας υβριδικός, πριν όμως είναι ολοκληρωτικός. Δηλαδή θέλει να αποδομήσει την ελληνική εθνική κυριαρχία. Λοιπόν, καθ' ολοκληρίαν, είναι πολύ μεγαλύτερων στοχεύσεων από ότι αν ήταν μια εισβολή, ας πούμε, σε ένα ελληνικό νησί. Λοιπόν, αυτό οφείλουμε να κατανοήσουμε και να κατανοήσουμε δηλαδή ότι είμαστε ήδη σε πόλεμο με την Τουρκία. Δεν συζητάμε κάποιες διαφορές. Κωνσταντίνος Γρίβας, θα τα ξαναπούμε. Θέλω να τον ευχαριστήσω για αυτή τη σημερινή πρώτη προσέγγιση. Καλημέρα, κύριε Γρίβα, από το Ηράκλειο. Να είστε καλά. Καλημέρα.